Ακολουθούν οι ειδήσεις σε τίτλους. Την απόφαση του να προσφύγει σε πρόωρες εκλογές στις αρχές Οκτωβρίου με πιθανότερη ημερομηνία την 4η Οκτωβρίου, ανακοίνωσε χθες ο Πρωθυπουργός Κώστας Καραμανλής, επικαλούμενος τις ανάγκες της οικονομίας και τη δεδηλωμένη πρόθεση του ΠΑΣΟΚ να οδηγήσει ούτως ή άλλως τη χώρα σε εκλογές, με αφορμή την προεδρική εκλογή στις αρχές του 2010. Επίσκεψη στην ΑΦΠΑΚΤΟ πραγματοποίησε ο βουλευτής του νομοέτωλου Ακαρνανίας Νίκος Μωραΐτης, προκειμένου να ενημερωθεί για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι υπηρεσίες του Δασαρχείου και της Πυροσβεστικής. Παράλληλα, ο κ. Μωραΐτης δεν παρέλειψε να αναφερθεί και στο διάγγελμα του Πρωθυπουργού για πρόωρες εκλογές, τονίζοντας πως το ΚΚΕ βρίσκεται σε ετοιμότητα για την εκλογική μάχη. Βγαίνει από τον αυτόματο πιλότο το νοσοκομείο Αιγείου, που περισσότερο από 4 μήνες ήταν σε διοικητικό αδιέξοδο. Τις επόμενες ημέρες δημοσιεύεται στην εφημερίδα της κυβέρνησης το όνομα του Γιάννη Λιμπέρη, ο οποίος θα αναλάβει την διοίκηση του νοσοκομείου. Ανάμεσα στους 5 πρώτους δήμους της Ελλάδας που θα τοποθετήσει ειδικές θερμικές κάμερες, οι οποίες θα ανιχνεύουν τον κίνδυνο πυρκαγιάς, είναι ο Δήμος Αιγείου. Η πρόταση υπευλήθη χθες στην αρμόδια διαχειριστική αρχή των νέων προγραμμάτων του ΕΣΠΑ, ενώ είναι μεγάλες οι πιθανότητες να εγκριθεί η χρηματοδότηση, αφού τίθεται θέμα προτεραιότητας. Εάν η πρόταση εγκριθεί, το έργο θα υλοποιηθεί την άνοιξη του επόμενου χρόνου. Η διοίκηση του LSG Κεραυνού Αιγείου παρουσίασε τον Τζίμι Γιώργαρο, ο οποίος θα αγωνίζεται στη θέση του Playmaker. Ο παίκτης, που αποτελεί και την τελευταία προσθήκη της ομάδας, ξεκίνησε στον Έσπερο Καλλιθέας. Κατά τη διάρκεια της παρουσίασής του, ο παίκτης δήλωσε ότι στόχος μας είναι η άνοδος. Με δουλειά και πάνω από όλα ομαδικότητα μπορούμε να πετύχουμε πολλά. Ο πρόεδρος της ομάδας, Χάρης Μπόγδανος, καλώς όρισε τους νέους χορηγούς στην ομάδα και ευχήθηκε υγεία και επιτυχίες. Ας περάσουμε τώρα στον καιρό της Δυτικής Ελλάδας, όπου προβλέπεται γενικά αίθριος πρόσκαιρης νεφώσης στα υπηρετικά τις απογευματινές ώρες, με πιθανότητα μεμονωμένων καταιγίδων στα ορεινά, κυρίως της Πελοποννήσου. Οι άνεμοι θα πνέουν δυτική-βόρειο-δυτική 2 με 4 από 4. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 17 ως 34 βαθμούς Κελσίου.